Νέα ψηφιακή εποχή. Δίκτυα 5ης γενιάς. Ασφάλεια. Τεχνητή νοημοσύνη. Εκπαίδευση. Τηλεϊατρική. Τηλεργασία. Ανάπτυξη. Νέα εποχή. Η εποχή της γενιάς Z. Οι μετά millennials, η iGeneration, θα μεγαλώσει σε ένα υπερεξελιγμένο ψηφιακό περιβάλλον, το 5G περιβάλλον. Δίνει δυνατότητα για πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα, για πολύ μεγαλύτερο εύρος συχνοτήτων, για πολύ πιο σταθερές συνδέσεις και κυρίως δίνει τη δυνατότητα να συνδεθούν διάφορες συσκευές διαφορετικές και αυτό μας ανοίγει το δρόμο για το ίντερνετ των πραγμάτων. Δηλαδή με το 5G τα πράγματα που ήδη κάνουμε σε διάφορους τομείς θα γινόντουσαν καλύτερα, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι ανοίγει την πόρτα για να κάνουμε καινούρια πράγματα τα οποία θα έχουν νέες εφαρμογές και πολλές από τις οποίες δεν μπορούμε να φανταστούμε. Ακούτε το podcast 5G Talks του pod.gr με τη Χριστίνα Βίδου. Ένα podcast για το νέο δίκτυο 5G, τις δυνατότητες και τις εφαρμογές του με την υποστήριξη της WIND. Η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση αλλάζει άρδιν τον κόσμο. Όλα θα γίνονται πιο γρήγορα. Οι αποστάσεις για την εργασία δεν έχουν σημασία. Μένεις στη Δονούσα και εργάζεσαι για μια εταιρεία στο Άμστερνταμ. Οι πανεπιστημιακές σπουδές πλέον δεν θα περιορίζονται στο παραδοσιακό αμφιθέατρο, ήδη δεν περιορίζονται εκεί. Ένας φοιτητής μπορεί σήμερα να επιλέξει να παρακολουθήσει 1, 2, 3 μαθήματα σε διαφορετικά πανεπιστήμια από τους καθηγητές που ο ίδιος έχει διαλέξει, όχι η σχολή που πέρασε. Η ανθρωπότητα δεν κατάφερε ποτέ ως τώρα να δει πρώτα τα ωφέλη οτιδήποτε καινούριο. Το αντίθετο. Ψευτοθεωρίες, συνωμοσίες, σενάρια καταστροφολογίας συνόδευαν κάθε προσπάθεια του ανθρώπου που ήθελε να σώσει τον άνθρωπο. Περίεργο, αλήθεια, οξύμορο. Την ώρα που η επιστημονική κοινότητα διεθνώς είναι σε απευθείας σύνδεση και ανταλλάσσει πληροφορίες και γνώση για την COVID-19, την ίδια ώρα κάποιοι εξημών αναζητούν ακόμα, στην οργή των θεών, την αιτία μιας φοδρής κακοκαιρίας. Ζητήσαμε από την Αντιγόνη Λιμπεράκη, καθηγήτρια οικονομικών στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, να μας δώσει πιθανές απαντήσεις στα γιατί αυτής της οξύμορης συνθήκης, αλλά και να μας εξηγήσει τις δυνατότητες που δίνει το 5G στη ζωή μας. Κάθε τεχνολογική εξέλιξη και ειδικά τα κύματα των μεγάλων τεχνολογικών αλλαγών έχουν φέρει πάρα πολύ μεγάλη ανακατάταξη στα επαγγέλματα, στην οικονομική δραστηριότητα και τις θέσεις εργασίας. Ήταν δραματικά μεγάλη η μετάβαση των ανθρώπων στο θέσεων εργασίας από τον πρωτογενή τομέα στη μεταποίηση, στη συνέχεια από τη μεταποίηση στις υπηρεσίες. Δηλαδή δεν είναι κάτι καινούριο ότι θα καταστραφούν θέσεις εργασίας και θα δημιουργηθούν νέες. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία να ξέρουμε είναι ότι όλα πλέον γίνονται πολύ πιο γρήγορα και αν πήρε 100 χρόνια ένα φαινόμενο στο παρελθόν και 50 στο πιο πρόσφατο παρελθόν και 20 στα πιο τελευταία χρόνια, τώρα θα προχωράει με πενταετίες, με διετίες και με εξάμηνα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε έτοιμοι οι πολίτες, τα κράτη και οι πολίτες, να μαθαίνουμε και να αναπροσανατολιζόμαστε, επειδή μια ζωή, μια καριέρα, ένας γάμος δεν υπάρχουν πια. Δηλαδή τέλειωσε αυτό. Θα αλλάζουμε καριέρες, θα αλλάζουμε προσανατολισμούς, αλλά αυτό θα πει ότι θα είμαστε μονίμως μαθητές. Μαθητές της πρώτης τάξης, άρα χρειαζόμαστε έναν άλλο τρόπο μάθησης. Είναι ήδη από το 19ο αιώνα, δεν έχει αλλάξει. Δηλαδή η ιδέα ότι υπάρχει μια τάξη, κάποια καθίσματα και μια έδρα και κάποιος που τους μιλάει και προσπαθεί να τους εμπνεύσει, στην καλύτερη περίπτωση, δεν έχει αλλάξει καθόλου. Τώρα ζούμε μια πάρα πολύ γρήγορη αλλαγή με άλλα μέσα επικοινωνίας. Το επίπεδο των σπουδών δεν θα αλλάξει, κυρία Βίδου, γιατί αν εγώ λέω κουταμάρες στους φοιτητές και στις φοιτήτριές μου διαζώσεις, θα συνεχίσω να τους λέω κουταμάρες και ηλεκτρονικά. Δεν είναι αυτό που θα με σώσει. Αυτό όμως που κάνει μεγάλη διαφορά είναι ότι η πρόσβαση των ανθρώπων σε γνώσεις, σε παραδόσεις, σε εκπαιδευτικό υλικό, όπως και σε μουσική, σε φιλμ, σε θέατρο κλπ. Διευκολύνεται πάρα πολύ και γίνεται και πιο φθηνή κιόλας. Το οποίο σημαίνει ότι είμαστε μπροστά σε μια εποχή μεγάλων ευκαιριών και η μεγάλη δυσκολία είναι να φτιάξουμε την προδιάθεση των ανθρώπων έτσι ώστε να θέλουν να τις αρπάξουν και όχι να θέλουν να κλειστούν στην τουλάπα και να κλείσουν και την πόρτα και να το αφήσουν να περάσει δίπλα τους, γιατί το φοβούνται. Θα μεγεθύνει ή θα αμβλύνει τις κοινωνικές ανισότητες? Τι κάνει το 5G? Κοιτάξτε, όλες οι γνωστές τεχνολογικές μεταμορφώσεις ως τώρα είχαν σε πρώτη φάση μία έντονη επίδραση αύξησης των ανισοτήτων.
στη διάρκεια της δικής μας ζωής η μεγάλη τεχνολογική πρόοδος είχε μια μεροληψία υπέρ των ανθρώπων που είχαν υψηλές γνώσεις, πανεπιστημιακές γνώσεις κλπ. Και εις βάρος των ανθρώπων που είχαν πιο βασικές δεξιότητες, χειρονακτικές. Τώρα φαίνεται ότι υπάρχουν και άλλες δυνατότητες. Δηλαδή μπορεί με το 5G και με την τεχνητή νοημοσύνη και με τα ρομπότ ο ρόλος του γιατρού να αντικατασταθεί από ένα έξυπνο ρομπότ που κάνει πολύ πιο γρήγορα τη διάγνωση και παρακολουθεί εξ αποστάσεως μέχρι και το πώς αλλάζει η γάζα. Αλλά μπορεί να δημιουργηθούν να ανεβεί επίπεδο δηλαδή η δουλειά του νοσηλευτή. Να δημιουργηθούν νέες επαγγελματικές κατηγορίες μεταξύ δηλαδή της νοσοκόμας που ήταν σε μια απόσταση από τον γιατρό και να έχουμε δημιουργία νέων θέσεων εργασίας σε καλύτερο επίπεδο από πολλές από τις προηγούμενες. Άρα δεν το ξέρουμε, θέλει προσοχή και έχει πολύ ενδιαφέρον και νομίζω ότι είναι κάτι που ας πούμε το κοινωνικό κράτος, αν αυτό είναι που έχουμε σαν όπλο κατά των ανισοτήτων και της όξυνσης τους, το κοινωνικό κράτος έχει μια τρομερή ευκαιρία να δίνει με πρόσβαση σε όλους, ανεξάρτητα που βρίσκονται, εξατομικευμένες υπηρεσίες που τους ταιριάζουν και χωρίς γραφειοκρατία. Αυτό το επιτρέπει η τεχνολογία. Οι θεσμοί μας όμως και ο τρόπος λειτουργίας του δημοσίου το επιτρέπει. Ερωτηματικό. Και άλλο ερωτηματικό και αποσιωπητικά. Όχι. Οι γυναίκες, επειδή είμαστε τώρα στις κοινωνικές ανισότητες, θα το πάω στην ανισότητα κυρίως στην επαγγελματική, γιατί εδώ πολλές φορές, το ξέρετε κι εσείς, οι γυναίκες βρισκόμαστε μπροστά σε διλήμματα. Ο πολλαπλός ρόλος τους, είτε επαγγελματίες, είναι μητέρα, είναι οτιδήποτε άλλο, τις φέρνει μπροστά σε τέτοια διλήμματα. Το 5G μπορεί να λιάνει αυτές τις ανισότητες και αν με ποιο τρόπο, τι δυνατότητες θα δίνει σε μια εργαζόμενη μητέρα, για παράδειγμα. Εκτός του ότι να δώσει εντολή στο ψυγείο, να δώσει εντολή στην κουζίνα, να δώσει εντολή στο σούπερ μάρκετ, εντός κλπ. Να υπάρχει το κέικ έτοιμο μέχρι να γυρίσει σπίτι, εννοείται, τι δυνατότητες έχει. Αυτές οι ευκαιρίες που διευκολύνουν την καθημερινή ζωή με την συνεννόηση των εργαλείων που χρησιμοποιούμε για να ζούμε καλύτερα, είναι κάτι που αφορά και τους άντρες και τις γυναίκες και τα παιδιά. Δεν έχει να κάνει μόνο με τις γυναίκες. Υπήρχε πάντα μια φοβία στις κοινωνίες ότι οι γυναίκες δεν είναι πολύ καλές σε αυτό που λέμε STEM, δηλαδή επιστήμες, μηχανική, τεχνολογία και μαθηματικά. Και ότι εκεί που η τεχνολογία παίρνει το πρώτο χέρι, ας πούμε, οι γυναίκες δεν θα είναι στην πρώτη γραμμή. Αυτό είναι ένας μύθος. Εκεί που υπάρχει πρόβλημα και πραγματικά έχει σημασία να το πούμε, είναι πώς θέλουμε σαν κοινωνία να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις ευκαιρίες. Γιατί ευέλικτη εργασία τώρα μπορεί να κάνει και η γυναίκα, μπορεί να κάνει και ο άντρας. Και μπορεί να μοιραστούν πολύ καλύτερα με τις ευέλικτες εργασίες τους τις υπόλοιπες εργασίες οι οποίες δεν πληρώνονται και που όμως είναι σημαντικές για να ζούμε καλύτερα. Τη φροντίδα, την οικογενειακή ατμόσφαιρα κλπ. Άρα υπάρχουν πολλές ευκαιρίες, αλλά δεν θα πει ότι σίγουρα θα τις πάρουμε, γιατί αν πιστεύουμε σε παραδοσιακούς ρόλους, οι παραδοσιακοί ρόλοι μπορούν να επιβιώσουν σε κάθε τεχνολογική εποχή. Τώρα είδαμε ότι δεν χρειάζεται μόνο οι γυναίκες να δουλεύουν εξ αποστάσεως ή με μερική απασχόληση. Τώρα είδαμε ότι μπορούν να το κάνουν και οι κύριοι αυτό. Το οποίο σημαίνει ότι κάθε νοικοκυριό έχει περισσότερες επιλογές να λύσει πολλά θέματα με τη συνεργασία ευέλικτα εργαζόμενων ενηλίκων. Και αυτό είναι μια ευκαιρία που δεν αφορά μόνο τις γυναίκες, αλλά έχει μεγάλη επίπτωση στο ρόλο και στις δυνατότητες τους. Όμως όλα θα μπορούν να γίνουν από απόσταση. Η φυσική παρουσία δεν θα είναι απαραίτητη πουθενά. Μερικές δουλειές, όσο και αν τα ρομπότ και τα έξυπνα μηχανήματα και οι έξυπνες πλατφόρμες λύνουν πολλές δυσκολίες της καθημερινότητας, υπάρχουν κάποιες δουλειές πάρα πολύ σημαντικές, οι οποίες απαιτούν ανθρώπινη επαφή. Οι δουλειές της φροντίδας προς ανθρώπους όλων των ηλικιών που έχουν ανάγκη από φροντίδα δεν μπορούν να γίνουν με άλλο τρόπο εκτός από τη φυσική επαφή. Και αν οι κοινωνίες μας οριμάσουν και καταλάβουν ότι η καλή επίδοση σε αυτές τις εργασίες ανεβάζει την ποιότητα της ζωής μας, τότε οι παραδοσιακά γυναικείες δουλειές στον τομέα της φροντίδας θα αποκτήσουν πολύ καλύτερη αμοιβή και πολύ μεγαλύτερη αναγνώριση. Και αυτό επίσης είναι μια πάρα πολύ σημαντική προοπτική και εξέλιξη. Νωρίτερα αναφερθήκατε και στην τεχνητή νοημοσύνη στους γιατρούς. Ο COVID, ο κορονοϊός ή η COVID, η νόσος COVID-19, που είναι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά σε μια παγκόσμια ανθρωπιστική κρίση. Πώς θα μπορούσε να συμβάλλει το 5G εδώ? Κοιτάξτε, με την έννοια της ταχύτητας και της χωρητικότητας και της ασφάλειας των δικτύων,
Νομίζω ότι αν δεν είχαμε αυτή τη διαθέσιμη τεχνολογία, όχι το 5G, την προχωρημένη 4G ας πούμε, δεν θα μπορούσαν να είχαν συνεργαστεί τόσα εργαστήρια που αναζητούσαν το εμβόλιο σε τόσα μέρη του κόσμου και να ανταλλάσσουν τόσο βαριές πληροφορίες και αρχεία και να είναι διαθέσιμα όλα αυτά. Δηλαδή, οπωσδήποτε η δυνατότητα εξ αποστάσεως ποιοτικής επικοινωνίας έχει βοηθήσει σε ό,τι αφορά το θέμα της έρευνας για το εμβόλιο. Τώρα, από εκεί και πέρα, η ιατρική έχει πάρα πολλές πιθανές εφαρμογές, μάλλον το τομέα της ιατρικής, πάρα πολλές εφαρμογές από τις έξυπνες συσκευές. Ας πούμε, ένα holter μπορεί να επικοινωνεί με ένα πανεπιστήμιο στην Καλιφόρνια και να παρακολουθεί το έξυπνο ρομπότ σε πραγματικό χρόνο το πώς εξελίσσεται η κατάσταση της υγείας του ανθρώπου και δεν χρειάζεται να είναι στον ίδιο χώρο. Εκεί που πραγματικά δεν ξέρουμε πώς θα πάει είναι ότι με αυτή τη τεχνολογία, αν μου επιτρέπετε να σας το πω, θα αξιοποιήσουμε καλύτερα όλες τις καλές ιδέες που είχαμε ως τώρα. Αλλά για να παράγουμε νέες καλές ιδέες χρειαζόμαστε κάποια ανθρώπινη επικοινωνία. Όταν δηλαδή βγήκαν οι κομπιούτερ και τα τηλέφωνα και τα κινητά, νομίζαμε ότι δεν θα υπήρχε λόγος να μαζεύονται οι καταπληκτικοί τεχνομάγοι, ξέρω εγώ, στο Σαν Φρανσίσκο. Θα μπορούσε να είναι στη Δονούσα ο ένας και στη γη του Πυρός ο άλλος και να επικοινωνούν. Παρά τα αυτά, αυτή η επικοινωνία, η εξαποστάσεως, έχει κάποια όρια. Τις πραγματικά νέες ιδέες που κάνουν τον κόσμο να γυρνάει, συνήθως τις πυροδοτεί και η ανθρώπινη επικοινωνία. Και γι' αυτό δεν πιστεύω ότι πάμε σε έναν πολιτισμό απόλυτης ιδιωτικότητας και ιδιώτησης και γι' αυτό πιστεύω ότι θα παραμείνει ισχυρός ο δεσμός της ανθρώπινης επικοινωνίας που θα διευκολύνεται με τεχνολογίες σαν το 5G. Αντιγόνη Λιμπεράκη, καθηγήτρια οικονομικών στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Στη νέα ψηφιακή εποχή θα μπορούμε να παρακολουθούμε μια θεατρική παράσταση, μια συναυλία, έναν αγώνα από τις κάμερες που εμείς έχουμε επιλέξει μέσω μιας εφαρμογής που μόνο το 5G μπορεί να δώσει. Έτσι κάνουμε πιο προσωπική την εμπειρία. Φοράμε ειδικά γυαλιά και αυτομάτως ξεκινάει ένα ταξίδι σε μέρος του πλανήτη που μάλλον δεν θα καταφέρουμε ποτέ να πάμε. Τώρα όμως μπορούμε, εικονικά. Ή μπαίνουμε μέσα σε εκείνο το μουσείο που δεν καταφέραμε να δούμε τότε, θυμάσαι, σε εκείνο το ταξίδι ή δεν είχαμε το χρόνο. Αλήθεια όμως, μπορεί το 5G να ενισχύσει έναν κατεξοχήν παραδοσιακό τομέα όπως η γεωργία. Ο Γιάννης Πάζιος είναι Γενικός Διευθυντής του Αγροτικού Συνεταιρισμού Ένωσης Μεσσηνίας. Ο πλανήτης διανύει την περίφημη τρίτη πράσινη επανάσταση στον πρωτογενή τομέα. Μετά τις επαναστάσεις της αναπαραγωγής των φυτών και της γενετικής, έχουμε τώρα μια μεγάλη αλλαγή στον γεωργικό κόσμο, όπου συνδυάζει την εφαρμογή των λύσεων τεχνολογιών πληροφορίας και επικοινωνίας στη γεωργία. Παράλληλα, με δεδομένη την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση που διανύουμε, τα σύγχρονα δίκτυα πέμπτης γενιάς έρχονται να πετύχουν αυτή τη διασύνδεση αυτών των κόσμων. Και αυτό πώς? Είναι αλήθεια πως ένα από τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετώπιζε και αντιμετωπίζει η χώρα μας είναι η διασύνδεση, ιδιαίτερα ορεινών περιοχών, περιαστικών περιοχών, περιοχών της υπαίθρου που παραδοσιακά κατοικεί ο αγροτικός πληθυσμός, όπου εκεί δυστυχώς δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να αναπτύξουμε ευρυζωνικά δίκτυα για να μπορέσουμε να φέρουμε πιο κοντά τις ψηφιακές τεχνολογίες προς τους παραγωγούς. Την ίδια ώρα, επειδή οι προκλήσεις οι οποίες αναπτύσσονται και με τη νέα κοινή αγροτική πολιτική που θα ισχύσει μέχρι το 2030, με τις δύο στρατηγικές της από το αγρόκτημα στο πιάτο και της βιοποικιλότητας, η οποία θέτει στο επίκεντρο των αλλαγών την έξυπνη γεωργία και την ευφυή γεωργία, που αυτή τη στιγμή θα αξιοποιηθεί μέσω και της ψηφιοποίησης του πρωτογενούς τομέα για την μέτρηση των δικτών επίτευξης των στόχων που θέτει αυτή, κατατάσσει στην πρώτη προτεραιότητα για τον Έλληνα παραγωγό και τον Ευρωπαίο συνεπακόλουθα την διαδικασία που αυτός θα μπορέσει να αξιοποιήσει όλα αυτά τα εργαλεία. Το 5G θα έρθει και να μπορέσει όλα αυτά τα εργαλεία να τα φέρει πιο κοντά, να πετύχει τις επιθυμητές ταχύτητες που έλειπαν τα προηγούμενα χρόνια, την ακρίβεια, την ασφάλεια στη μεταφορά δεδομένων και βέβαια να πετύχει την περίφημη διασύνδεση και την προσβασιμότητα που εξέλιπε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Άρα αυτό νομίζω ότι είναι καταλυτικό, μιας και κακά τα ψέματα όλα αυτά τα εργαλεία τα οποία περιγράφουμε
και τα οποία θα έρθουν δίπλα μας τα επόμενα χρόνια, για να μπορέσουν να λειτουργήσουν, χρειάζονται ασφαλείς συνδέσεις. Έτσι, τα δίκτυα της πέμπτης γενιάς έρχονται να δώσουν αυτή την απάντηση. Πώς θα αξιοποιήσει τα εργαλεία αυτά ο αγρότης, ο γεωπόνος? Πρέπει να εκπαιδευτεί πάνω σε αυτό το καινούριο. Σαφέστατα, όλη αυτή η διαδικασία των δικτύων της πέμπτης γενιάς, που θα ενεργοποιήσει την καινοτομία σε ένα μεγάλο εύρος κλάδων και σίγουρα και στον πρωτογενή τομέα, και σίγουρα όλο αυτό το οποίο εμείς ονομάζουμε έξυπνη και ευφυής γεωργία και όλα τα εργαλεία που αυτή θα αξιοποιήσει, από αισθητήρες μέχρι τηλεκατευθυνόμενα οχήματα, από αξιοποίηση δεδομένων γεωεντοπισμού, big data, για να μπορέσουν αυτά να έχουν βάση, χρειάζεται μία πρώτα απ' όλα αντιμετώπιση του φαινομένου του ψηφιακού αναλφαβητισμού, που σίγουρα είναι έντονο. Εκεί έχει πρωταρχικό στόχο και ρόλο αφενός η εκπαίδευση του ίδιου του παραγωγού. Χρειάζεται μια ολιστική προσέγγιση, μιας και στη χώρα μας ειδικά δεν έχουμε προσεγγίσει καθόλου το θέμα της εκπαίδευσης των ανθρώπων του πρωτογενούς τομέα. Χρειάζεται ένας νέος ρόλος για τους γεωπόνους μας, οι οποίοι μπορεί να είναι άρτια καταρτισμένοι, ωστόσο τα τελευταία χρόνια δυστυχώς εντοπίζονται οι δραστηριότητες τους ως μελετητές είτε ως έμποροι σε λιπάσματα και φάρμακα. Όλα αυτά θα πρέπει να αλλάξουν και βέβαια αποτελεί και το μεγαλύτερο έναυσμα για την μετεξέλιξη των ίδιων των συνεταιρισμών. Αν θέλουν να μπορέσουν να ακολουθήσουν τις εξελίξεις και να είναι και αυτοί συνδιαμορφωτές, να μπορέσουν να αξιοποιήσουν όλη αυτή την τεχνολογία, ούτως ώστε μαζί με το προσωπικό τους και την κατάλληλη κατάρτιση να φέρουν πιο κοντά στον αγρότη, πιο κοντά στον παραγωγό και να ερμηνεύσουν όλες αυτές τις εξελίξεις και πώς αυτές θα τον βοηθήσουν να οδηγηθεί στην λεγόμενη έξυπνη συμβουλή, η οποία τι θα του κάνει? Θα τον οδηγήσει στο να μπορεί να παράξει περισσότερα και πιο ποιοτικά με λιγότερα, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο πλέον, η βιωσιμότητα, η αειφορία, πώς μπορώ να πετύχω βελτιστοποίηση στην χρήση λιπασμάτων, βελτιστοποίηση στη χρήση φυτοφαρμάκων, βελτιστοποίηση στην άρδευσή μου, ούτως ώστε όλα αυτά να με οδηγήσουν σε ένα πιο ποιοτικό προϊόν, να δώσουν υπεραξία και βέβαια ένα πιο θετικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα, που βλέπουμε πόσο πολύ τις τελευταίες δεκαετίες αρχίζει, έρχεται στο επίκεντρο αυτή η συζήτηση και σίγουρα θα πρωταγωνιστήσει και τις επόμενες. Άρα ναι, είναι στο χέρι και της πολιτείας με τις δομές που πρέπει να δημιουργήσει, των συνεταιρισμών να αξιοποιήσουν την ευκαιρία και σίγουρα των συμβούλων, ούτως ώστε όλα αυτά στον πυρήνα τους έχουν τον ίδιο τον αγρότη και τον παραγωγό, που στο πλαίσιο μιας ολιστικής προσέγγισης θα μπορέσει ακριβώς να κάνει αυτή την κρίση ευκαιρία και όλα αυτά τα δίκτυα που αναπτύσσονται να τα φέρει προς όφελός του για να αποκτήσει την περίφημη προσβασιμότητα και διασύνδεση, όσο μακριά και αν βρίσκεται από τα αστικά κέντρα που ίσως σίγουρα απολαμβάνουν μεγαλύτερα ωφέλη τα τελευταία χρόνια. Θα μπορέσει η τελευταία ερώτηση να αντιμετωπίσει την κλιματική αλλαγή? Θα ξέρετε τι έρχεται, πότε έρχεται με όλα αυτά τα συστήματα και να μπορέσετε και τη δική σας τη δουλειά και τη δική σας τη γη να προφυλάξετε, αλλά φυσικά παράλληλα αυτά να βελτιώσουμε όλοι μαζί το περιβαλλοντικό μας αποτύπωμα? Νομίζω ότι αυτό είναι και το μεγάλο στίχημα, γιατί αυτή τη στιγμή αυτό το οποίο προωθείται μέσα από όλες αυτές τις πολιτικές και τις στρατηγικές είναι στην ουσία η βιωσιμότητα και η αειφορία. Είναι το περιβαλλοντικό αποτύπωμα, είναι η όσο το δυνατόν γίνεται μεγαλύτερη απεξάρτηση από την χημική βιομηχανία και όλα αυτά έρχονται οι τεχνολογίες που αξιοποιούνται στο πλαίσιο της ευφυούς και έξυπνης γεωργίας, έρχονται τα δίκτυα πέμπτης γενιάς που θα πετύχουν τη διασύνδεση και την προσβασιμότητα, ούτως ώστε ακριβώς να δώσουν τη λεγόμενη έξυπνη συμβουλή στην βελτιστοποίηση της διαχείρισης όλων αυτών των παραγόντων που διαμορφώνουν τις εισρωές στον αγρό, που απλά είναι οι βασικοί συντελεστές που διαμορφώνουν και το ίδιο το κόστος παραγωγής, άρα θα έχουμε πολλαπλά ωφέλη και για τον ίδιο τον παραγωγό στην τσέπη του, να το πούμε απλά, και για το περιβάλλον βέβαια, που είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας, μιας και βλέπουμε ότι υπάρχει αυτή η στροφή, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, προς την βιολογική γεωργία, υπάρχει στροφή πλανητική προς το βιολογικό προϊόν, άρα έρχονται όλες αυτές οι τεχνολογίες να δώσουν στοιχεία μετρήσιμα, να δώσουν στοιχεία απόδοσης, που την επόμενη δεκαετία με τον τρόπο αυτό θα ξεκλειδώνονται και διάφορων ειδών επιδοτήσεις προς τους ίδιους τους παραγωγούς μέσα από διάφορα οικοσχήματα, όπου εκεί ακριβώς βλέπουμε πώς ξαφνικά αυτή η ακραία και ίσως λίγο δύσκολη και βίαιη μετάβαση που θα υπάρξει, η οποία επιταχύνεται και λόγω των εξελίξεων του κοροναϊού, μπορεί να λειτουργήσει προς όφελος όλων, και αυτό είναι και το στίχημα το δικό μας, να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε όλη την ευκαιρία για να μπορέσουμε ακριβώς να οδηγήσουμε σε ένα πιο βιώσιμο πρωτογενές τομέα, σε πιο βιώσιμα προϊόντα, στην βελτιστοποίηση διαχείρισης των πόρων που είναι πεπερασμένη, οπότε εκεί ακριβώς να διακυμανθεί και να εστιάσει οι πολιτικές που θα πρέπει να αναπτυχθούν τα επόμενα έτη.
Γιάννης Πάζιος, Γενικός Διευθυντής του Αγροτικού Συνεταιρισμού Ένωσης Μεσσηνίας. Έξυπνα σπίτια, έξυπνη γεωργία, ευφυής γεωργία. Με το 5G ανοίγει μια πόρτα σε ένα κλειστό τοίχο. Δεν είναι εύκολο, είναι όμως γεμάτο ευκαιρίες. Είναι η νέα ψηφιακή εποχή. Ήταν το podcast 5G Talks, μια παραγωγή του pod.gr με την υποστήριξη της WIND.